Πέρασα τέλεια και θα συνεχίσω να περνάω τέλεια. Γενικά μ' άρεσε επειδή είναι σε σχέση με πόλεμο και μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η εμπειρία. Το παιχνίδι είναι κατόπιν πρόταση του χιονοδρομικού του Παρνασσού εδώ πέρα να το κάνουμε. Είναι πρώτη φορά που γίνεται. Βασικά είναι η πρώτη φορά που γίνεται στην Ελλάδα. Το laser tag είναι καινούριο άθλημα τώρα στην Ελλάδα. Πόσο τόσο μάλλον στο χιονοδρομικό που δεν είναι πολύ σπάνιο. Είναι πραγματικά μια γιορτή, είναι ένα παιχνίδι. Το σημαντικό είναι ότι είναι κάτι πρωτοποριακό. Δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Το Παρνασσός το διοργάνωσε για πρώτη φορά φέτος. Είναι το γνωστό και ως laser snow war. Όπως βλέπετε, περνάνε όλα τα παιδιά καλά. Είναι για μικρούς, είναι για μεγάλους, είναι για όσους νιώθουν την ανάγκη να παίξουν. Περάσαμε πολύ ωραία. Ήταν η πρώτη φορά που ήρθα, αλλά μου άρεσε πολύ. Επειδή διασκεδάζεις και παίζεις και ακόμα και αν χάσεις ή νικήσεις είναι πολύ ωραίο.